φορά που έβαλε είπα το του και ξέρετε πολύ καλά τη σχέση του με τον κόσμο, στον κόσμο μαζί μου. Γιατί τα Τρίκαλα είναι δικιά μου. Όλοι είναι η πόλη που έχω ίσως είμαι δεμένος μαζί της και όπως είπα, άσχετα χωρίς να δείξω πράγματα για τις καταστάσεις, πιστεύω ότι κάποια στιγμή θα ξαναγυρίσω γιατί θέλω να τελειώσω την καρδιά μου. Λοιπόν, βλέπετε ότι είμαι φορτισμένος. Ευχαριστώ τον κόσμο και κάνω που με υποδέχτηκε όπως με υποδέχτηκε. Ξέρει ότι είμαι στην καρδιά μου. Και σήμερα θέλω να πω ότι έπαιζε με συναισθήματα σήμερα. Έπαιζε ο πραγματισμός. Φυσικά μια ομάδα όπως είναι η Λαμία δουλεύουν την έχει αγκαλιάσει ο κόσμος, αλλά μια ομάδα όπως στην καρδιά μου. Χαίρομαι για το αποτέλεσμα. Σίγουρα στεναχωρέθηκε η ομάδα αυτή που αγαπάω. Είναι αυτό που λέμε ότι σήμερα έπαιζε η γυναίκα μου την ερωμένη. Οπότε δεν ξέρω αν πρέπει να χαμογελάσω ή αν πρέπει να είμαι όπως πρέπει. Το θέμα είναι ότι έδωσα συγχαρητήρια τους παίκτες μου σε μια έδρα όπως είναι τα Τρίκαλα, φοβερή ατμόσφαιρα, μια ομάδα από τις καλύτερες κατηγορίες και πήραμε ένα αποτέλεσμα θετικό. Οι παίκτες δεν ξέρω να ξέρουν να παίξουν, γιατί τα Τρίκαλα ίσως είναι από τις πιο ποιοτικές. Θα πω, αν η Κέρκυρα, ο Απόλλων, θα βάλω και τη Λάρισα, τα Τρίκαλα, οι 4 ομάδες είναι από τις πιο ποιοτικές ομάδες της κατηγορίας. Παίζει καλό ποδόσφαιρο. Ξέρει τι ζητάει μέσα στο γήπεδο, έχει πολλή κίνηση. Αυτά φυσικά, επειδή τη γνώριζα την ομάδα, δουλέψαμε πάνω σε αυτό, κλείσαμε τους χώρους και όσο μπορέσαμε, κρατήσαμε το αποτέλεσμα. Είχαμε την ευτυχία να προηγηθούμε. Φυσικά, στο γκολ, για να μιλήσουμε τώρα για το γκολ, νομίζω ότι αν σφύριζε θα ήταν φάουλ πάνω στον Καραγιάννη και στην εξέλιξη της φάσης τα Τρίκαλα είναι μια ομάδα που παίζει πάρα πολύ καλά την κόντρα επίθεση, είναι πολύ γρήγορη ομάδα, το εκμεταλλεύτηκε και μας το πάρει. Νομίζω εκεί ότι ο διαιτητής έκανε λάθος. Τώρα είχαμε ικανότητα, γιατί εγώ δεν πιστεύω στην τύχη, εγώ πιστεύω στην διαπρόνοια. Και οπότε η ικανότητα του τερματοφύλακα ήταν να γίνει αυτό που έγινε, έπιασε το πέναλτι, πήραμε αυτό το αποτέλεσμα το οποίο ήταν πάρα πολύ καλό για μας, για να συνεχίσουμε. Γιατί θα σας πω και η Λαμία, παρότι πέρασε πολλά προβλήματα φέτος, ισορρόπησε και ίσως είναι η ομάδα που πρέπει αυτή τη στιγμή να παλέψει και να μπει και αυτή μέσα στις ομάδες του γρουπου κορυφής. Δίνω συγχαρητήρια τον Παναγόπουλο, τον νέος προπονητής για την ομάδα που έχει κάνει. Δίνω συγχαρητήρια τον κόσμο των Τρικάλων που στηρίζει, γιατί το ξέρω ότι έχει αυτή τη δυναμική και έχει αυτή την κουλτούρα του ποδοσφαίρου που στηρίζει την ομάδα συνέχεια. Και όπως θέλουμε να ευχαριστήσουμε και τους φιλάθλους της Λαμίας που ήρθαν και στήριξαν την ομάδα και πιστεύω φεύγουν χαρούμενοι από τη διάθεση και την παρουσία των παικτών μου. Το μόνο που μπορώ να τους υποσχεθώ ακόμα μια φορά είναι ότι για μας είναι μονόδρομος το παιχνίδι της Κυριακής. Είναι ένα μάτι πάρα πολύ καθοριστικό γιατί έτσι είναι τα παιχνίδια. Να μπορέσουμε να πλησιάσουμε την κορυφή. Έχουμε καλή συνέχεια στον Παναγόπουλο, ο οποίος έχει κάνει καλή ομάδα. Έχουμε στα Τρίκαλα, μακάρι να βγει στην άλλη εθνική, γιατί νομίζουμε και η δυναμική που έχει που βλέπετε ότι είναι από τις λίγες ομάδες που έχει τόσο κόσμο και δικαιούται να πάει στην άλλη εθνική. Εγώ σε αισθάνεσαι κάποια πικρία μετά από όλο αυτό το διάστημα, γιατί είσαι ουσιαστικά ο άνθρωπος που ξεκίνησε τη διαδικασία να έρθει η Ελευσίνα στα Τρίκαλα εδώ πριν από μερικούς μήνες. Ο Γιαννιάς είναι ένας επιχειρηματίας. Θεωρώ ότι αυτό που θα δείτε τότε, το ίδιο λέω και τώρα. Μπορεί εμένα να με στέρισε να δουλέψω στην ομάδα που θα αγαπάω, αλλά νομίζω όμως ήταν η μοναδική λύση που μπορούσε να σηκώσει αυτήν την ομάδα των Τρικάλων. Δεν υπήρχε άλλη λύση και νομίζω ότι ο Γιαννιάς αυτή τη στιγμή έχει την οικονομική ευκαιρία, έχει την τρέλα δηλαδή σαν πρόεδρος να ανεβάσει την ομάδα παραπάνω. Νομίζω ότι δηλαδή αντισταθμίζονται τα πράγματα. Εγώ στεναχωρέθηκα που έφυγα από την ομάδα της καρδιάς μου, αλλά όμως δεν τέριαζα μαζί στη φιλοσοφία. Μπορεί κάποια στιγμή να αλλάξει γιατί εγώ δεν θα αλλάξω. Εγώ είμαι 23 χρόνια προπονητής, δεν θα αλλάξω. Δεν αλλάξα τόσα χρόνια. Αν αλλάξει ο Γιαννιάς σαν φιλοσοφία, σαν πνεύμα, ίσως κάποτε ξανασυνεργαστούμε. Αλλά όπως ήταν, όπως σκεφτόταν, δεν υπήρχε περίπτωση να έχουμε επαφή. Αλλά όμως, το αναλαμβάνω, ήταν η ιδανική λύση για να βρει τον δρόμο του τα Τρίκαλα. Και πρέπει να το στηρίξει ο κόσμος, γιατί αυτός ο άνθρωπος έχει και την τρέλα και την διάθεση να ανεβάσει τα Τρίκαλα ψηλά.
Να ευχαριστήσω τον κύριο Μαζάρη για τα καλά του λόγια, την ομάδα, για μένα. Δεν ξέρω αν είμαι νέος εγώ τους ηλικιακά και γνώσεις. Αλλά όχι, ευχαριστώ πολύ, δεν είναι καμία σχέση. Ξέρεις, κανένας μπορεί να παρεξηγούν την λέξη. Είναι πολλά που θέλω να πω. Δεν ξέρω αν θα σας κουράσω, γιατί θα είμαι σύντομος. Ίσως θα είναι η πρώτη φορά που μπορεί να τα πω και να μην τα έχω βάλει σε μια σειρά, αλλά είναι σε μια σειρά ήδη στο μυαλό και στην καρδιά μου. Ευχαριστούμε τον κόσμο του Τρικάλου που πρέπει σήμερα στο γήπεδο. Ευχαριστούμε τον κόσμο του Τρικάλου που χειροκρότησε την προσπάθεια της ομάδος. Να δώσω πολλά συγχαρητήρια στους προσφεστές της ομάδας του Τρικάλου. Πρέπει να κάνω ιδιαίτερη μνήμα στον Νίκο του Κουσκουνά. Είναι ο πρώτος κόρης της κατηγορίας, με 8 τέρματα. Η ομάδα του Τρικάλου είναι πρώτη στην καρδιά και στο μυαλό μας, την καλύτερη επίθεση. Η ομάδα είναι πρώτη στην καρδιά και στο μυαλό μας. Κοιτάζοντας τα βαθμολογία, αν κάποιος αντιλαμβάνει το ποδόσφαιρο με αριθμούς, εγώ βλέπω σήμερα ότι ο Απόλλων μαζί με την ΑΕΚ έχουν 25. Τα Βρήκα, αλλά και η Κέρκυρα έχει 24. Οπότε, αν κάποιος αντιλαμβάνονται το ποδόσφαιρο ως ένα γκολ ή μία απόκρουση, αλλά κάνουν το αντιλαμβάνονται έτσι. Σήμερα λοιπόν τα βαθμολογία είναι ένα γκολ και μία απόκρουση. Εγώ τα αντιλαμβάνω πολύ διαφορετικά. Αυτά τα παιδιά σήμερα, για εμένα, βρίσκονται στην πρώτη θέση. Στην πρώτη θέση αυτής της φουτμπολή. Μια ομάδα που μέσα από πολλές δυσκολίες κάθε Κυριακή κατεβαίνει να παίξει ποδόσφαιρο. Και να συνδυάσει το επιθυμητό αποτέλεσμα που είναι η νίκη. Για όλους μας είναι η νίκη. Φέραμε 1-1 στην μόλις μια τελική προσπάθεια της Λαμίας. Άρα, ικανή Λαμία σήμερα, άτυχε εμείς. Εγώ δεν θα την καλεστώ τύχη, ας επικαλεστούν άλλες ομάδες. Ξαναδίνω συγχαρητήρια στους προσφεστές της ομάδας μου. Για το παιχνίδι δεν έχω να πω κάτι συγκεκριμένο. Αν θέλετε έτσι ένα πρόχειρο σχόλιο, θα πω ένα λάθος σε αμυντική οργάνωση δική μας. Κρατήκαμε ένα πολύ ωραίο γκολ. Ο Διονύσης δεν ξέρω αν εξαντιάσει την πάρα σε 95 λεπτά. Αντιδράσαμε, ισοπαρίσαμε και στο δεύτερο ημίχρονο δεν καταφέραμε να προηγηθούμε. Είναι πολύ άτυχη στιγμή που λύγει ένα παιχνίδι έτσι, με πρωταγωνιστή τον Κουσκουνά και το Ριζό, αλλά χαίρομαι γιατί τελικά το ελληνικό ποδόσφαιρο έχει ανάγκη πρωταγωνιστές. Χαίρομαι ιδιαίτερα που έχω τον Κουσκουνά στην ομάδα μου, φαντάζομαι και ο coach που έχει το Ριζό στην ομάδα μου. Ξαναλέω λοιπόν κλείνοντας, ξαναβλέποντας λοιπόν τη βαθμολογική θέση, ένα γκολ και μία απόκρουση, ένας πόντος. Όποιος τα κατάλαβε, κατάλαβε. Καλή συνέχεια στην ομάδα της Λαμίας, στον coach, να επιτύχουν τους στόχους τους. Εμείς από άλλο καιρά συνεχίζουμε. Επόμενο παιχνίδι με την ΑΕΛ. 25, 25, 24, 24 και υπάρχει μια πρόταση. Ξαναλέω, εγώ αντιλαμβάνομαι πολύ αυστηρικά το ποδόσφαιρο. Χαίρομαι που οι ποδοσφαιριστές που συνεργάζονται έχουν αρχίσει και ταυτίζονται μαζί μου σε αυτή τη φιλοσοφία. Είναι κάτι πέρα από το ίδιο το ποδόσφαιρο. Κύριε Παναγόπουλο, όταν κοιτάζεις τον πάγκο σε αισθάνεσαι να στηρίξει κάτι σε βάθος, τίποτε άλλο? Νομίζω ότι όσοι είστε κοντά στην ομάδα, δεν θα επικαλεστώ ποτέ εγώ ως επηρεάσου προπονητής. Δεν θα κοιτάξω να ψάξω να βρω ευθύνες αλλού. Δεν το κάνω ποτέ. Είχαμε μια πολύ δύσκολη προπονητική εβδομάδα. Όταν η μία αλλαγή είναι Παλέ και μπαίνει ο Μακρύδης, ο οποίος Μακρύδης δεν είναι αυτό που λέμε winger, extreme, αυτομάτως αδικούμε τον ίδιο το Μακρύ. Πάνω απ' όλα αδικούμε την ομάδα. Όταν μπαίνει ο Νιάρος στη θέση του Δουκάκη, αυτομάτως αδικούμε την ομάδα. Ποιο είναι το Δουκάκη? Με ρωτάτε, νομίζω το αυτονόητο. Δεν υπήρχαν επιλογές, δεν υπήρχαν λύσεις. Και όχι μόνο του Γκονζάλης που κάθε παιδί στην ομάδα, κάθε μονάδα μέσα σε μια ομάδα έχει ξεχωριστή σημασία. Αυτό έκανε στη συνέχεια τα τρίκαλα στο δεύτερο μήχρονο να δούμε δυνατά, να μας πιέσουν. Σίγουρα είναι ένα καλό αποτέλεσμα για εμάς. Ευχαριστούμε τον κόσμο της Λαμίας που ήρθε σήμερα και μας χειροκρότησε. Σήμερα ήταν ένα πολύ καλό μάτς γιατί παίξαμε σε ένα γήπεδο με πολύ κόσμο. Αυτό θέλει ο κάθε ποδοσφαιριστής. Και τέλος θέλω να πω ότι
για την ανεργία του ΨΑΠ, είμαστε αλληλέγγυοι σε αυτό, για να τηρηθούν τα αυτονόητα. Τίποτα άλλο. Εμείς από εδώ μαζί με τον Φώτη θα συνεχίσουμε τη δουλειά και θα κοιτάμε κάθε παιχνίδι να παίρνουμε το καλύτερο. Συγχαρητήρια στην ομάδα του Κικάλου, που είναι ψηλά στην παπολογία, γιατί όπως είπαν και οι προπονητές δεν είναι τίποτα στην τύχη. Όσον αφορά την ομάδα μου, πολύ καλύτερη σε όλη τη διάρκεια του αγώνα. Δυστυχώς, όπως και οι υπόλοιποι, δεχτήκαμε ένα γκολ από την Αδράνεια. Γίνονται αυτά. Ισοφάρισαν σε καλό σημείο. Το αγώνα πήγαμε στον εμίχρονο, ήμασταν πολύ καλύτεροι. Αλλά δυστυχώς έτσι μου ποδόσφαιρο, σήμερα δεν κερδίσαμε. Στην προηγούμενη ομάδα κερδίσαμε, ήμασταν πιο τυχεροί. Κερδίσαμε. Εντάξει, πιστεύω ότι στον επόμενο αγώνα έτσι ώστε να δώσει αυτό που άξιζαμε σήμερα. Τώρα αυτό ξέρει η βαθμολογία, για το πρωτάθλημα, το πρωτάθλημα έχει πολύ δρόμο. Είδαμε πέρσι η Λαμία που ήταν σε όλη τη διάρκεια του αθλήματος στην πρώτη θέση. Ξαφνικά στις τελευταίες δύο αγωνιστικές είναι εκτός στόχου, εκτός πληρό. Εμάς σίγουρα θα ήταν πολύ καλό να είμαστε αυτές σήμερα στην πρώτη θέση, αλλά μόνο να είμαστε το τέλος. Και 23 θα έχουμε στοιχήσει στην πρώτη θέση. Και πιστεύω ότι θα το καταφέρουμε. Δεν είναι Λάρισα να πούμε πολλά πολύ, γιατί σίγουρα αυτό που είναι η ανεργία πρέπει να καταλάβει η ανώτερη αρχή ότι όλοι οι παίκτες ζουν από αυτό. Υπάρχουν παιδιά με την κοινωνία στον άνθρωπο που έχουν χάσει χρήματα και ελπίζουμε κάποια στιγμή να γίνει αυτό το κοινωνικό ταμείο και να πάρουν τα παιδιά αυτά που αξίζουν, αυτά που δουλειώσαν. Δεν θέλουν τίποτα παραπάνω, αυτό που δουλειώσαν. Αυτό είναι το